Στα επόμενα λεπτά θα μάθετε πώς μπορείτε να αποκτήσετε εισόδημα από το σπίτι σας με τη βοήθεια του ηλεκτρονικού υπολογιστή σας. Η ιδέα που θα δούμε συνδυάζει τρεις τάσεις της αγοράς: τα άειλα προϊόντα, το ίντερνετ και ένα νέο εμπορικό χώρο, το affiliate marketing. Η ιδέα που θα δείτε κυριολεκτικά αλλάζει τα δεδομένα σχεδόν σε όλους τους επιχειρηματικούς χώρους και οι ειδικοί θεωρούν πως θα φέρει επανάσταση στον τρόπο με τον οποίο γίνεται το εμπόριο σήμερα. Ας είμαστε όμως ειλικρινείς. Αντιμετωπίστε με μεγάλη καχυποψία αυτό το βίντεο. Να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα λοιπόν. Αυτό που θα ακολουθήσει συμπληρώνοντας το email σας δεν είναι μία παρουσίαση που θα μιλήσει για δοκιμασμένα συστήματα εύκολου πλουτισμού. Δεν θα υποσχεθώ εύκολα κέρδη, μάλιστα δεν θα υποσχεθώ τίποτα γενικότερα. Συμπληρώνοντας το email σας, θα αποκτήσετε πρόσβαση σε πληροφόρηση ώστε να διαμορφώσετε δική σας άποψη. Παρ' όλα αυτά, αυτό που θα δείτε θα σας δώσει τη δυνατότητα να αποκτήσετε άμεσα, και όταν λέω άμεσα εννοώ από αυτό το μήνα, ένα συμπληρωματικό εισόδημα από το ίντερνετ. Οι πληροφορίες που θα λάβετε αμέσως συμπληρώνοντας το email σας θα σας κατατοπίσουν πλήρως στα παρακάτω θέματα. Τι ακριβώς είναι το affiliate marketing και γιατί μας αφορά, ποιες οι δυνατότητες που δίνουν τα άειλα προϊόντα και κυρίως πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το νέο εμπορικό χώρο που γεννιέται ώστε να αποκτήσουμε εισόδημα. Συμπληρώστε λοιπόν το email σας και τα λέμε στην άλλη πλευρά.